Γεια σας, είμαι η Ζέτα Σταματελοπούλου και είμαι ψυχολόγος και επιστημονικά υπεύθυνη στο Τμήμα Ψυχικής Υγείας Ενηλίκων του Κέντρου Παιδιού και Εφήβου Στοιχείο. Σήμερα θα σας μιλήσω για την τρίτη ηλικία και την ψυχική υγεία. Η τρίτη ηλικία είναι η συνέχεια της χρονικής διαβάθμισης της ζωής, δηλαδή από τον νεογνώστο βρέφος, το παιδί, τον έφηβο, τον ενήλικο και τον ηλικιωμένο. Επομένως, τα γυρατιά δεν είναι νόσος, αλλά μια φυσιολογική κατάσταση. Είναι ιδιαίτερη η σημασία του γύρατος στη δημογραφία όλων των χωρών εξαιτίας της συνεχιζόμενης γύρανσης του πληθυσμού. Η κατανόηση των αναγκών των ατόμων της τρίτης ηλικίας είναι ένα από τα θέματα που απασχολεί την παγκόσμια κοινωνία σήμερα. Ποια είναι μερικά από τα κοινωνικά χαρακτηριστικά της τρίτης ηλικίας? Παρατηρείται διαφορετικό ποσοστό θνησιμότητας ανάμεσα στα δύο φύλλα. Οι γυναίκες είναι βιολογικά πιο ανθεκτικές, ενώ οι άντρες εκτίθενται περισσότερο σε κινδύνους βίαιου θανάτου, υιοθετούν συχνότερα επιβλαβείς συνήθειες για την υγεία τους, όπως το αλκοόλ και το κάπνισμα, και αρκετοί ασκούν χειρονακτικά επαγγέλματα που σε γενικές γραμμές ενέχουν μεγαλύτερους κινδύνους. Τι συμβαίνει όμως κατά τη διάρκεια της τρίτης ηλικίας? Τα άτομα καλούνται να διαχειριστούν πολλές αλλαγές στη ζωή τους, όπως η συνταξιοδότηση, η απώλεια φίλων, συντρόφων και αγαπημένων προσώπων και προβλήματα υγείας. Αυτά οδηγούν στην απομόνωση, την αδράνεια και την κοινωνική απόρριψη, που αυτό με τη σειρά του μπορεί να καταλήξει σε περιθωριοποίηση, αλλαγές στη διάθεση και ενδεχομένως την κατάθλιψη. Οι συνέπειες των καταστάσεων αυτών μπορούν να είναι τόσο σημαντικές ώστε να προκαλούν συναισθήματα αυτοϋποτίμησης, απαισιοδοξίας, αλλά και γενικότερη δυσλειτουργικότητα, δημιουργώντας έτσι τον φαύλο κύκλο της κατάθλιψης. Το άτομο, εγκλωβισμένο στις αρνητικές του σκέψεις, νιώθει απαισιοδοξία και συχνά αδυνατεί να λάβει ικανοποίηση από την καθημερινότητά του όπως παλαιότερα, με αποτέλεσμα να εγκαταλείπει δραστηριότητες και αυτό. Η αντιμετώπιση μπορεί να είναι φαρμακοθεραπεία σε συνδυασμό με ψυχολογική υποστήριξη. Το πρώτο μέλημα για την πρόληψη της μοναξιάς στους ηλικιωμένους είναι η βελτίωση της ποιότητας ζωής και της καθημερινότητάς τους. Ένας από τους λόγους αποκλεισμού θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι είναι κάποιο είδους αναπηρία. Για παράδειγμα, σε ηλικιωμένους με κινητικά προβλήματα, η χρήση ορθοπαιδικών βοηθημάτων όπως το καρότσι, η μαγκούρα, το πι, ή με προβλήματα ακοής, η χρήση ακουστικού, θα βοηθούσε στη συμμετοχή τους σε διάφορες δραστηριότητες. Ποια θα πρέπει να είναι η στάση του φροντιστή? Καθοδηγήστε το άτομο να δει έναν γιατρό ή έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας. Πιο συγκεκριμένα, προσφέρετε υποστήριξη, κατανόηση, υπομονή και ενθάρρυνση. Επικοινωνήστε μαζί του και ακούστε τον προσεκτικά. Ποτέ μην αγνοήσετε τυχόν σχόλια για αυτοκτονία και αναφέρετε τα στο θεραπευτή ή τον γιατρό του. Προσκαλέστε τον έξω για περιπάτους, εκδρομές και άλλες δραστηριότητες και υπενθυμίστε του ότι με την πάροδο του χρόνου και την θεραπεία που ακολουθεί θα βγει από την δύσκολη συναισθηματική κατάσταση που βιώνει. Συμπερασματικά, οι ενήλικες μεγαλύτερης ηλικίας, δηλαδή άτομα 60 ετών και άνω, συνεισφέρουν σημαντικά στην κοινωνία μας ως μέλη της οικογένειας, εθελοντές και ως ενεργά μέλη του κοινωνικού δικτύου. Μην ξεχνάμε ότι αποτελούν σημαντική μερίδα του πληθυσμού και της ιστορίας μας. Αντιλαμβανόμενοι την ανάγκη στήριξης και παρέμβασης στους ανθρώπους που βρίσκονται στην τρίτη ηλικία και ιδιαίτερα αυτούς που διαβιούν στα γυροκομεία, το Τμήμα Ψυχικής Υγείας Ενηλίκων του Κέντρου Παιδιού και Εφήβου, τον Σεπτέμβρη του 2021, πρόκειται να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα ψυχικής ενδυνάμωσης στο γυροκομείο Χίου. Το πρόγραμμα θα υλοποιηθεί σε συνεργασία με την ομάδα της Θαλίας του Πολιτιστικού και Ανθρωπιστικού Φορέα Μούσα Ελληνική, υπό την χορηγία του Κοινοφελούς Ιδρύματος Τίμα. Το πρόγραμμα θα περιλαμβάνει ομάδες ψυχοκοινωνικής στήριξης και ενδυνάμωσης στους ηλικιωμένους, ομάδες προσωπικού και εθελοντών, καθώς και καμπάνιες ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης για το ευρύ κοινό για ζητήματα που άπτονται της τρίτης ηλικίας. Με τα προγράμματα πρόληψης αλλά και αποτελεσματικής θεραπείας γίνεται προσπάθεια τα ηλικιωμένα άτομα να παραμείνουν σε καλύτερη φυσική κατάσταση και να ακολουθήσουν μια διαδικασία υγιούς γύρανσης, να προσθέτουν δηλαδή ζωή στα χρόνια τους και όχι απλώς χρόνια στη ζωή τους. Ευχαριστώ πολύ.